Κύριε παιδάκι μου, τι θες? Να σε ρωτήσω κάτι. Να με ρωτήσεις. Αυτό το τραγούδι, από πού θα είναι? Αυτό το τραγούδι, παιδί μου, το λέγανε στην πατρίδα μου οι μανάδες. Για να κοιμώνται τα μωρά τους. Εσύ ποιος είσαι, γιατί ρωτάς? Άκουσα αυτό το τραγούδι και θυμήθηκα ξαφνικά τη μάνα μου. Και εκείνη με αυτό μου ανανούριζε. Όταν ήμουν πολύ μικρός. Πάνε πολλά χρόνια. Σ' άλλους τόπους, μακριά. Πώς σε λένε? Βασίλη. Το άλλο σου όνομα? Δεν θυμάμαι, παππούλη. Ήμουνα μια σταλιά. Και η δική σου, πώς τους λένε? Τη μητέρα μου τη λέγανε Φανή και τον πατέρα μου Αριστίδη. Είχαμε και έναν κήπο και ένα μεγάλο σπίτι. Είχα και μια αδελφούλα, μωρό. Πού είναι τώρα? Δεν ξέρω. Χαθήκαν από τότε. Και εσύ προσφυγόπουλο είσαι, κακόμοιρε Βασίλη. Ξεριζωμένο δεν τρει. Και φτάσει από τα μέρη της Μοίρας για να ξέρεις το τραγούδι. Κι εγώ από εκεί ήρθα, από τα Ιδίνη. Μας ξερίζωσε καταστροφή, παιδί μου, κατάρα του γένους. Και μας κόρπισε συντρίμια, χήρες, ορφανά, σακάτιδες, έναν ολόκληρο κόσμο. Και τώρα ποιους έχεις? Σε πιο κοντά μένεις? Είμαι ολομόναχος και ξένος. Έφτασα στην Αθήνα από την Κομοτηνή. Πόσο χρόνο είσαι? Εκεί γύρω στα 11. 11. Και πώς θα ζήσεις εδώ στην Αθήνα, ολομόναχος χωρίς δουλειά? Θα βρω μια δουλειά να ζήσω. Και γιατί έφυγες, δεν μου πες? Καλά. Άρα θες να μου πεις, δεν πειράζει, άλλη φορά. Άκου, Βασιλάκη, εδώ παρακάτω είναι ένα μαγέρικο. Μαγειρεύει φίνα. Εγώ πείναζα, θέλω να ρίξω κάτι στο στομάχι μου. Μια και βρεθήκαμε, θες να μου κάνεις παρέιτσα να φάμε μαζί?